Έλα να φτιάξουμε πορτοκαλένια με ροδάτα κουλουράκια πορτοκαλιού με κομματάκια σοκολάτας που θα δωρίσεις στους αγαπημένους σου αυτές τις γιορτές, όπως κάνω και εγώ κάθε χρόνο. Λοιπόν, ξεκινάμε με το κλασικό 200 ml ηλιέλαιο και 400 ml από φυσικό χυμό πορτοκάλι. Το καλύτερο είναι να ταλαιπωρηθείς λίγο παραπάνω και να στύψεις με τα χεράκια σου τα πορτοκαλάκια για να είναι ακόμα πιο φρέσκα και μυρωδάτα. Συνεχίζουμε με τη ζαχαρίτσα μας, φυσικά καστανή, μια κουπίτσα η οποία είναι αρκετή και πρέπει να δούμε ότι έχει λιώσει καλά πρωτού προχωρήσουμε στα υπόλοιπα υλικά, τα οποία είναι πολύ απλά: ένα πιντσ αλατάκι, ένα baking powder φακελάκι και 2 βανιλίνες, ιδανικά με κολυμπήσουν σαν τις δικές μου, που ρίχνουμε μέσα. Το τελευταίο εμένα που μου αρέσει να προσθέτω από τα πρώτα μας υλικά είναι και ένα πιντσ κανελίτσας, το οποίο έτσι πιστεύω ταιριάζει πάρα πολύ με το πορτοκάλι και τη σοκολάτα και την επιπλέον άρωμα. Το επόμενο που θα επιλέξουμε είναι ένα καλό πορτοκάλι με σκληρή φλούδα, την οποία θα ψιλοκόψουμε πάρα πολύ καλά. Έχω επιλέξει να βάλω επίσης σταλίτσες σοκολάτας, αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε και την κουβερτούρα την κανονική, την οποία μπορείτε να ψιλοκόψετε όσο εσείς θέλετε. Εδώ μέχρι να ψιλοκόψω εγώ την φλούδα του πορτοκαλιού, να επενθυμίσω τη vegan παιδική μου ιστορία που ήδη κυκλοφορεί σε έντυπο, αλλά και σε e-book και στα αγγλικά αλλά και στα ελληνικά. Λοιπόν, συνεχίζοντας θα πω ότι ενώ έχουμε ψιλοκόψει πολύ καλά τη φλούδα, δεν θα την προσθέσουμε τώρα στα υπόλοιπά μας υλικά, αλλά θα βάλουμε πρώτα το αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ώστε να έχουμε τη ζύμη που θέλουμε. Χρειαζόμαστε μια ζύμη σαν το κέικ περίπου, όχι πάρα πολύ σκληρή. Τη θέλουμε αρκετά μαλακή για να ενσωματωθεί η σοκολάτα και το πορτοκάλι. Να θυμίσω επίσης ότι τη συνταγούλα ακριβώς θα τη δεις και στην ιστοσελίδα μου, το zeniasveganlife.com, για οποιαδήποτε άλλη απορία που μπορεί να έχεις, καθώς και για υπόλοιπες συνταγές που θα ανεβάσω και ήδη έχω έτοιμες επίσης. Όταν είναι η ζύμη μας έτοιμη, προσθέτουμε το πορτοκάλι και τη σοκολάτα, ώστε να έχουμε μία όμορφη ολοκληρωμένη ζύμη. Και εδώ το τρίκ που πάντα κάνω εγώ είναι να τη βάλω λίγο στο ψυγείο να κάτσει και να σταθεροποιηθεί, να σφίξει, ώστε να τη σερβίρω μετά πιο εύκολα στο ταψί. Παίρνουμε το ταψί μας με μία λαδόκολλα επάνω και πολύ απλά, χωρίς να λερωθούμε καθόλου. Το πρώτο πάντα βγαίνει τζούφιο, το ξέρω. Παίρνουμε μετά, για να κάνουμε πιο σωστή δουλίτσα, τη σπάτουλά μας μαζί με το κουτάλι και μην φοβάστε που θα βγουν όλα κανόνιστα, μετά θα στρώσουμε και θα βγουν σε υπέροχα σχηματάκια, το καθένα μοναδικό και πανέμορφο. Έχουμε προθερμάνει το φούρο μας φυσικά στους 180, δεν θέλουμε πολύ υψηλή φωτιά για αυτή τη συνταγή και τα βάζουμε να ψηθούν, δεν θέλουν πάνω από 10 με 15 λεπτά, γι' αυτό προσοχή, μήπως χρειαστεί και να τα γυρίσουμε. Εδώ είναι έτοιμα, αφράτα και μυρωδάτα, εννοείται έφαγα καμιά δεκαριά. Και πριν σας ευχηθώ καλές γιορτές, να σας δείξω πώς τα πακετάρισα για να τα δώσω στους αγαπημένους μου. Με μια απλή φόρμα κέικ, ένα σελοφανάκι και μια κορδελίτσα είναι έτοιμα. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές!